καλησπερίσω, δεν ξέρω αν ακούγομαι. Φροντίσω να φωνάξω λίγο περισσότερο. Να σας καλησπερίσω όλους εκ μέρους του Δήμου Πηλαίας Φορτιάτη. Να σας ευχαριστήσω που είστε όλοι εδώ, ένας και ένας. Πραγματικά βλέπω στα μάτια σας έτσι, την αγάπη και την ανιδιοτελή αγάπη και την ειλικρινή διάθεση να είμαστε σήμερα όλοι εδώ. Πραγματικά και σας ευχαριστώ. Θα πω δύο λόγια, είπα προηγουμένως στη Δέσποινα ότι δυσκολεύτηκα να τα βάλω στο χαρτί, αλλά νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να τα ακούσουμε πριν περάσουμε στην κυρίως εκδήλωση. Λοιπόν, φίλες και φίλοι της ΕΦΗΣ και της λογοτεχνίας, νιώθω την ανάγκη αυτό το όμορφο απόγευμα να μοιραστώ μαζί σας από καρδιάς δύο-τρεις σκέψεις που είναι σκέψεις απλές. Χωρίς να ξοδέψω το χρόνο της παρουσίασης ενός εξαίρετου γραπτού έργου που κοσμεί ήδη την λογοτεχνία, όχι μόνο την ελληνική, αλλά ήδη και την ευρωπαϊκή. Ποιος ξέρει, αύριο μπορεί να προχωρήσει και παγκόσμια. Το ταξίδι της ΕΦΗΣ μας δεν ήταν μεγάλο σε διάρκεια. Αυτά είναι άλλωστε θέματα που τα κανονίζει ο Θεός. Έκανε όμως τόσα πολλά που σε κανένα ταξίδι άλλων ανθρώπων δεν χωρούν, ή ίσως σε ταξίδια λίγων ανθρώπων, εκλεκτών. Έτσι συνήθως λοιπόν συμβαίνει με τους σπουδαίους ανθρώπους. Κάνουν μεγάλο έργο μέσα σε ένα μικρό ταξίδι πολλές φορές. Η μοίρα μας έκανε την τιμή να γεννηθεί εδώ, να σπουδάσει εδώ, να μένει εδώ. Για την ΕΦΗ η νομική και η δικηγορία ήταν ένα πέρασμα. Ακόμη και το πιάνο που γέμισε αρμονία τη ζωή της, ένα πέρασμα ήταν και αυτό. Τι τα θέλει, σαν ο άνθρωπος είναι ταγμένος για κάτι άλλο, μέχρι να το βρει όλα στη ζωή του, πραγματικά είναι ένα πέρασμα. Ίσως και για τη ζωή όλων των ανθρώπων, όλων ημών. Καμία στάση δεν την κράτησε την ΕΦΗ μέχρι να φτάσει στο τελικό της προορισμό, τη λογοτεχνία, τη μεγάλη της αγάπη. Ίσως γιατί της τέριαξε αυτό που είπε ένας μεγάλος Κολομβιανός συγγραφέας. Η επιστήμη εμπλουτίζει το νου, η λογοτεχνία όμως εμπλουτίζει ολόκληρη την προσωπικότητα. Πάντοτε, και αυτό είναι μια εξομολόγηση καρδιάς, θαύμαζα τους λογοτέχνες. Είχαν το μοναδικό χάρισμα και έχουν το μοναδικό χάρισμα να χειρίζονται την τέχνη και το λόγο. Το να μπορεί κανείς το συναίσθημα να βρει τη σκέψη του και η σκέψη να βρει τις λέξεις για να εκφραστεί. Ένας μεγάλος Γάλλος φιλόσοφος είπε πως η πραγματικότητα δεν αποτελεί έμπνευση για τη λογοτεχνία. Στα καλύτερά της η λογοτεχνία αποτελεί έμπνευση για την πραγματικότητα. Πολύ φοβάμαι πως αυτή ακριβώς την έμπνευση τη χάσαμε. Το έτοιμο υλικό μιας καλύτερης κοινωνίας. Μιας κοινωνίας που έγινε σύγχρονη, αλλά την κλείσαμε μαζί με τα βιβλία. Δεν δανειστήκαμε τον πλούτο της σκέψης όσων έγραψαν. Καταφέραμε να κάνουμε πράξη μόνο τα πεζά, τα εφήμερα. Και όταν, όπως είναι φυσικό, βαριόμαστε τον κόσμο που φτιάξαμε, ανοίγουμε ξανά το βιβλίο για να βρούμε τον κόσμο που θέλουμε. Τις πραγματικές αλήθειες και αξίες. Ίσως είναι και οι τύψεις που μας κάνουν να καταφεύγουμε στο βιβλίο, οι τύψεις για την μορφή της ζωής που δώσαμε ήδη στην καθημερινότητά μας. Αυτό για το οποίο έγραψαν πολλοί, μαζί και η ΕΦΗ. Όσα αγάπησε η ΕΦΗ είναι σήμερα εδώ και σίγουρα είναι εδώ, είστε εσείς, οι δικοί της άνθρωποι. Η μητέρα της Δέσποινα είναι παρούσα και ο πατέρας της ο Γιάννης. Παρά το γεγονός ότι οι προβλήματα υγείας δεν το επέτρεψαν να μεταβεί στην πόλη, είμαι σίγουρος, Δέσποινα, ότι είναι παρόν με τη σκέψη και την ψυχή του, είναι παρόν με τη φυσική του παρουσία εδώ. Είμαι σίγουρος ότι αισθάνεστε πολύ περήφανοι, γιατί βλέπετε αγαπημένα πρόσωπα, βλέπετε συγγενείς, καλούς φίλους, ακόμα και τη μουσική, τα έργα της, βλέπετε ανθρώπους των γραμμάτων, ανθρώπους από τον όμορφο κόσμο, τουλάχιστον όπως στην αρχή της δικηγορίας το γνώρισα, της νομικής επιστήμης. Ακόμα όμως και σημαντικότερα ανθρώπους από τη λογοτεχνία, που τόπος το αγάπησε. Το πιάνο, το γραφείο της, τα βιβλία της, κάθε νότα, κάθε σελίδα, κάθε παιδί που θα αγγίζει όσα ίδια αγάπησε θα κρατούν λαμπερή την εικόνα της ΕΦΗΣ. Δεν μαζευτήκαμε όμως σήμερα εδώ απόψε για να μελαγχολήσουμε. Είναι μια εκδήλωση απόδοσης τιμής και συγχαρητηρίων. Εμείς οι ίδιοι παίρνουμε δύναμη από τη δημιουργικότητα του ταλέντου της ΕΦΗΣ. Βρεθήκαμε για να θαυμάσουμε και, αν το θέλετε και κάποιοι που δεν το ξέρουμε, να αναγνωρίσουμε και να γνωρίσουμε το έργο της. Για να ακούσουμε κλασική μουσική από το πιάνο της ΕΦΗΣ να συνοδεύει τα καταπληκτικά κείμενά της. Είμαστε ένα βήμα πιο μπροστά, όπως ίσως το ήθελε και η ίδια.
Για μια φορά θα τρέξουμε εμείς πιο γρήγορα, ξεπερνώντας τη λύπη, όπως συμβαίνει στο ταξίδι του ονείρου. Φίλες και φίλοι, η Έφη σπούδασε λογοτεχνία σε μια σπουδαία χώρα, την Πορτογαλία. Είναι σίγουρο λοιπόν πως σε κάποια στιγμή των σπουδών και της λογοτεχνικής της διαδρομής θα διάβασε το μεγάλο Πορτογάλο συγγραφέα Φερνάντο Πεσόα. Είναι αυτός που είπε πως η λογοτεχνία είναι η απόδειξη πως η ζωή δεν είναι αρκετή. Σας ευχαριστώ πολύ και βέβαια θα δώσουμε το λόγο στους επόμενους, φαντάζομαι, ομιλητές, αλλά και στον καλλιτέχνη μας, τον Κώστα Τοκαλκιά, που είμαι βέβαιος ότι θα αποδώσουν αυτό που θέλουμε να κάνουμε και θα σας εντυπωσιάσουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Η Αλεξάνδρα Τύπου θα παίξει στο πιάνο ένα βάλς του κυρίου Τσακαλή. γιατί η στιγμή είναι για μένα πάρα πολύ σημαντική και όπως όλοι γνωρίζετε, η στιγμή έχει την αξία της και τη σημασία της, αλλά μεγαλύτερη αξία έχει η διάρκεια. Ελπίζω η σχέση μου με το αντικείμενο και με το έργο της Έφης να έχει διάρκεια. Θα σας διαβάσω κάποια αποσπάσματα από το βιβλίο της, γεωμετρικά απρόοπτα. Αυτό που είναι συνταρακτικό και αποκαλυπτικό, τουλάχιστον για μένα όσον αφορά το βιβλίο της Έφης, είναι πέρα από τις προσωπικές της ευαισθησίες
είναι η εγκυκλοπαιδικότητά της. Και προσπάθησα να εντοπίσω κάποια αποσπάσματα που δείχνουν αυτή την ουσιαστική διάσταση της προσωπικότητάς της. Όσο κράτησε η παράσταση, εκείνη και εκείνος δεν κοιτάζονταν και δεν αγγίζονταν. Μόλις τέλειωσε, μια παράξενη δύναμη που δεν ήταν δικιά τους έσπρωξε τη μία προς τον άλλο. Χαμογέλασαν και ο μάγος που περπατούσε σε απόσταση αναπνοής πίσω από την κοπέλα της έστειλε ένα βλέμμα όλο σημασία που κανείς δεν παρατήρησε. Φοβερό. Κάθισε κοντά της και άρχισε να μιλάει. Χρειάζεται κάτι περισσότερο για να είναι κανείς ζωντανός. Κάτι περισσότερο από το φαΐ, το νερό, τον ύπνο και τις καθημερινές ασχολίες. Κάτι περισσότερο και από τον έρωτα. Κάτι πρέπει να σκοτώσουμε. Κάτι πρέπει να εγκαταλείψουμε. Αν όλα αυτά δεν είναι αρκετά, ίσως αν σταματήσουμε για λίγο να τρώμε, να αναπνέουμε ή να κινούμαστε, αξίζει τον κόπο να δοκιμάσουμε. Τι λες? Πάει, μέτρησε αυτός. Όλη τρελή είναι εδώ μέσα. Σκέφτεται απειρδισμένη η κοπέλα. Ο νεαρός συνεχίζει. Πού μπορείς να φτάσεις όταν σε διαπεράσει πέρα ως πέρα η άνοιξη, ειδικά σε αυτήν την τόσο φθινοπορεινή χώρα. Το πολύ ως το καλοκαίρι, ως την έκρηξη και από εκεί στο κρύο και το θάνατο. Εγώ θα διαπεράσω την άνοιξη, θα εξερευνήσω το μικρό βρώμικο κέντρο της, θα το ταπεινώσω, θα το εξευτελίσω και θα το εξαλείψω με το αδιάκριτο βλέμμα μου. Αλλά δεν θα το αποκαλύψω στους άλλους. Θα πάρω το μυστικό μου στον τάφο μου. Γιατί υπάρχει ένα τίμημα, ασφαλώς και υπάρχει. Τι είναι αυτό που μπαίνει έτσι απροειδοποίητα μέσα μας και μας τρελαίνει κάποιες στιγμές, όταν ανύποπτοι ασχολούμαστε με κάτι άλλο? Δεν έχει το δικαίωμα αυτή η μουσική να μας ταράζει με τις δονήσεις μιας ευτυχίας που δεν υπάρχει. Πορτογαλέζικα φάντος ακούγονται. Δεν θέλω να την ακούω, όμως αυτή έρχεται παρόλα αυτά. Είναι μέσα, δεν μπορώ να τη διώξω. Έχει ενσωματωθεί στα όνειρά μου. Δεν θα φύγει παρά μόνον όταν αυτή το θελήσει και θα την ακούω ακόμα και όταν θα τελειώσει ο δίσκος. Ίσως μου θυμίζει κάτι. Δεν θα σου πω τι και δεν θέλω να φύγει. Θέλω να την πάρω μέσα μου, να την αφομοιώσω με κάθε ίνα του κορμιού μου, μέχρι να την νιώσω απόλυτα, να την κάνω δική μου και ξέρω πως δεν έχω τη δύναμη. Δεν υπάρχει πιο ειδονικό βασανιστήριο, τόσο ψεύτικη και τόσο αληθινή. Τη μισώ. Θέλω να τη σκοτώσω αυτή τη στιγμή. Έχω ακόμα την ψευδαίσθηση ότι μπορώ να το κάνω. Είναι σαγηνευτική σαν το τραγούδι Σιρήνας, που αν την ακολουθήσεις θα σε οδηγήσει το δίχως άλλο στην καταστροφή. Μήπως αυτή η καταστροφή είναι προτιμότερη από την νοσταλγία μιας άνοιξης που ποτέ δεν ζήσαμε? Μη με παρεξηγείς που ερολογώ. Το κρασί είναι που μιλάει. Θα έχεις όμως ακουστά τα περί ειλικρίνειας των μεθυσμένων. Η άνοιξη έχει εισβάλει μέσα μου και δεν ξέρω τι να κάνω μαζί της. Να την πνίξω και να ησυχάσω. Να τιμωρήσω όλα αυτά που υπάρχουν παρόλο που δεν υπάρχουν. Να εκδικηθώ για όλους όσους αγωνίστηκαν και πάλεψαν μάταια για τη ζωή που ξεγλιστρά. Δεν με ενδιαφέρει τίποτα πέρα από το θάνατο και τη θέληση του. Αυτός τουλάχιστον δεν σε ξεγελά με ανύπαρκτους παραδείσους. Ένα δεύτερο απόσπασμα. Ζούμε σε τόσο ακεραιική εποχή.
αλλά μήπως και οι λίγο παλιότερες εποχές ήταν τόσο ηρωικές όσο φάνταζαν? Ήταν όμως πιο ηρωικά λαμπερές? Θα εφαρμοστεί άραγε ποτέ ένας πραγματικός κομμουνισμός? Πολύ αμφιβάλλω. Μακάρι να ήμουν αισιόδοξος, αλλά δεν είναι. Ίσως επειδή είναι αντίθετο στην ανθρώπινη φύση, στα άγρια αισθητά μας, στον νόμο της ζούγκλας που δεν έχασε την ισχύ του παρόλες τις ηλικιώδεις προόδους της τεχνολογίας. Ας υποθέσουμε ότι δημιουργείται μια ιδανική αναρχική κοινωνία, όπου όλοι είναι ελεύθεροι, κήσοι και απολαμβάνουν τα ίδια δικαιώματα. Πάλι στο τέλος, ο ένας θα φάει τον άλλον. Ο δυνατότερος θα επιβληθεί στον πιο αδύναμο, γιατί η απόλυτη ισότητα στην ίδια τη φύση δεν υφίσταται. Και αυτοί που επιβιώνουν δεν είναι, εννοείται ότι μπορεί και να είναι πάντα οι καλύτεροι, αλλά οπωσδήποτε αυτοί που διαθέτουν τα καλύτερα μέσα επιβίωσης και τα αξιοποιούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Όλοι διαφορετικοί, όλοι ίσοι. Βέβαια όμως, στηριζόμενοι σε αυτή την αόριστη θεωρία που μπάζει, μπορούν να προκύψουν παρερμηνίες. Υπάρχουν τόσες κακοτοπιές. Έτσι και στον έρωτα. Επανερχόμαστε στο θέμα. Πάντως προσπαθήσαμε διακριτικά να το αποφύγουμε και αν δεν τα καταφέραμε, δεν φταίμε εμείς, αλλά αυτός που είναι μια κακιά αρρώστια που περνάει μόνο αφού κάνει τον κύκλο της και μόλις τον κλείσει ανοίγει άλλο. Πάρε το Ρωμαίο και την Ιουλιέτα. Κι αυτοί αν είχαν την τυχερή ατυχία να πεθάνουν νωρίς, στην ώρα τους τέλος πάντων, αν ζούσαν μαζί ως τα βαθιά τους γεράματα μια ασήμαντη ζωή, χωρίς διακυμάνσεις και έκαναν παιδιά, ποιος θα τους θυμόταν σήμερα? Άσε που μπορεί στο μεταξύ να είχαν μαλώσει ή χωρίσει, γιατί αν γνωρίζονταν καλύτερα, μπορεί να διαπίστωναν ότι δεν τέριαζαν και τότε δεν θα είχε μείνει τίποτα από το περιβόητο πάθος τους. Ένα σωρό μπορεί. Σε οποιαδήποτε περίπτωση το πράγμα θα είχε φθαρεί και ξεθυμάνει. Θα είχε μετατραπεί στην καθημερινή συζυγική οικειότητα και συντροφικότητα και αγάπη. Τι βαρεμάρα. Θα επιβεβαίωναν τη θεωρία περί αφανισμού του έρωτα μέσα στη συνήθεια. Αν κάτι λείπει κατά τη γνώμη μου από αυτή την υπόθεση, είναι η συναισθηματική ένταση. Συγκρούονται μόνο με τον περίγυρο, αλλά όχι μεταξύ τους. Προφανώς δεν πρόλαβαν. Έτσι, για να έχει λίγο περισσότερο ενδιαφέρον, ουσιαστικά ο περίγυρός τους έσπρωξε στην αυτοκτονία. Πέθαναν για να υπερασπιστούν το δικαίωμά τους να μην αυτοκτονήσουν. Το δικαίωμά τους σε ένα ανώδυνο πάθος. Εξάλλου η συμπόνια είναι το πιο μεγάλο πάθος και το πιο ειλικρινές. Η ιστορία τους ωστόσο είναι περισσότερο μια ανθρώπινη ιστορία αγάπης. Το μήνυμα υπερισχύει εκεί που υποτίθεται ότι ο έρωτας είναι το παν στην ιστορία, αλλά είναι τελικά το πρόσχημα και όχι το σχήμα. Αν και ούτε οι πολλές συγκρούσεις είναι καλές, μπορεί να δίνουν ένα τόνο στη σχέση, αλλά εύκολα χάνεται ο έλεγχος. Το ιδανικό είναι η επίτευξη της ισορροπίας ανάμεσα στην ειλικρίνεια και το βάθος του συναισθήματος και το πάθος. Μερικές φορές το νερό κρύβει μεγαλύτερο πάθος από τη φωτιά. Είναι αυτό που τη δαμάζει, που ελέγχει την ένταση και τη δύναμή της για να μην κάψει τα πάντα στο δρόμο της, καθώς είναι πιο ήσυχο και πιο βαθύ. Ενισχύει όμως τη λάμψη της. Οι σχέσεις που διαρκούν, όσο παθιασμένες κι αν είναι, διαλύονται. Το νερό είναι η ζωή. Ο Ρωμαίος και η Ιουλιέτα, αν επιζούσαν, αν έμεναν μαζί, θα ήταν αρκετά νερένοι. Αν ζούσαν ως ζευγάρι που δεν χάνει την νεανικότητά του με το πέρασμα του χρόνου, η φωτιά τους μπορεί να αποδεχόταν την ειρηνική συνύπαρξη με το νερό. Τελικά, όλοι οι μύθοι οφείλουν πολλά στις συμπτώσεις,
αλλά τα πιο πολλά τα οφείλουν στις ατυχείς συμπτώσεις. Αυτές και όχι οι τυχερές είναι που τους ανοίγουν το δρόμο για την αθανασία. Θα μιλήσει τώρα ο κύριος Μαουρίτσιο για την έφη. Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο του Δήμου Πηλαίας Σκορπιάτη, τον κύριο Ιγνάτιο Κατιζίδη και την κυρία Αναστασία Κωνσταντινίδου για την αγάπη και τη θερμή υποδοχή που μας επιφύλαξαν και την αγάπη με την οποία οργάνωσαν αυτή την ωραία βραδιά προς τιμήν της Έφης Νούσκα και του βιβλίου της, τα γεωμετρικά απρόπτα, που κυκλοφόρησαν στα Ιταλικά πρόσφατα. Λένε ενίοτε ότι τα βιβλία είναι μηνύματα σε μπουκάλι που οι συγγραφείς στέλνουν στον χώρο και στον χρόνο προς άγνωστους παραλήπτες. Δεν ξέρω αν κάτι τέτοιο αποτελεί γενικό κανόνα, γιατί είναι γεγονός ότι ορισμένα βιβλία, αμφιβόλου ποιότητος τα περισσότερα, είναι έτσι σχεδιασμένα από την αρχή για να μην χάνονται ποτέ στο πέλαγος του χωροχρόνου και για να βρίσκονται σταθερά ψηλά στη λίστα των ευπολίτων και της επικαιρότητας. Αντιθέτως, είναι πολύ διαφορετική η μοίρα των πιο απαιτητικών βιβλίων, αυτών που χωρίς περιστροφές καταπιάνονται με τις πιο λεπτές πτυχές της ανθρώπινης συνθήκης και ύπαρξης, τα οποία συνήθως καταβάλουν μεγαλύτερη προσπάθεια μέχρι να φτάσουν στον τελικό τους προορισμό, να φτάσουν ποτέ. Γιατί ακόμα και αν καταφέρει κάποιο βιβλίο να γίνει κλασικό, πάλι το ταξίδι του δεν τελειώνει. Εφόσον, καθώς λέει ο Ιταλός συγγραφέας Ίταλο Καλβίνο, κλασικό είναι το βιβλίο που δεν σταματάει ποτέ να λέει αυτό που έχει να πει. Το βιβλίο της Έφης Νούσκα, γεωμετρικά απρόοπτα, πιστεύω ότι είναι μια τέτοια περίπτωση.